Χθες έβαιζε η εθνική μας, δεν πειράζει που έχασε. Δεν λες πάλι καλά που χάσαμε. Φαντάζεσαι να κερδίζαμε στα τροκ, για κάθε γκολ που θα βάζαμε θα μας έχουν χαράξει η Μέρκελ. Σωστό για αυτό. Μετά θα μας είχε... Λοιπόν, το επόμενο τραγούδι είναι αφιερωμένο σε όλους αυτούς που υποθηκεύουν το μέλλον των νέων και όχι μόνο. Δηλαδή το δικό μου μέλλον που είμαι πολύ νέος, πολύ μικρός και ηλικιακά έτσι, σαφέστατα είσαι μικρός, άλλωστε φαίνεται και το μαλλί. Αυτό είναι για στυλ, κανονικά από φάμουν εδώ πέρα, έχω έτσι αφάνει. Και επίσης θα το αφιερώσουμε, με συγχωρείτε για την κακή τη λέξη, αλλά σε αυτά τα τσογλάνια που μας φωνάζουν εγέρθετο τους αγράμματους. Πάμε! Το κρεμάνε σαν πελό, στέλνουν τσούτι και στέλνουν πείνα. Θέλουν να ζουν, να φτύνουμε αίμα, στείλουν μια βρετόσο για τα παιδιά σου. Τους ψυχοφόρους που έχεις μέσα στην κοιλιά σου θα τους κουτάσουν, δουλειά να πιάσουν και με τις τέτοια υποψήσεις να χορτάσουν. Μα εγώ θα ζήσω μέσα στη μέρα, θέλω τα χέρια να σηκώνω στον αέρα. Θέλω τον ήλιο και οξυγόνο, θέλω μόνο με ελπίδα να γαμώνω. Θέλω οξυγόνο, θέλω να ζήσω, θέλω να ζήσω, θέλω να ζήσω και άμα τα πάρω. Καρδιά μας που τις αποτίζουν ξύδι. Ματαιόδοξοι μας όλοι κυβερνάνε ρε. Μα οι μεγάλοι χωρικοί που πολύ μας αγαπάνε θα μας γλιτώσουν. Είναι σπουδαίοι, θα μας αφήσουν να ρημάξουμε στα βράκια τελευταία δημοκρατία και αξιοκρατία. Πλέον πολλούνται σε πανέργειες ευκαιρία. Μα ανοιχονάμε αυτόν τον τόπο. Σφίγγουμε εδώ και δουλειά για την Ελλάδα ρε γαμώτο. Ίσως ποτέ δεν θα μιλάμε, όμως τα